Καλησπέρα. Τετάρτη 19 Τετάρτου 2017, Χριστός Ανέστη, και ελπίζουμε μαζί με αυτή την Ανάσταση να έρθει και η Ανάσταση η δική μας. Προτού προχωρήσω στον καλεσμένο, θα ήθελα να διαβάσω ένα δελτίο τύπου από τον Δήμο Χαϊδαρίου, όπου λέει όχι στις κεραίες του θανάτου. Είναι για κεραίες οι οποίες θα στηθούν σε μια γειτονιά στο Χαϊδάρι, η οποία είναι, θα το δω λίγο, είναι για μια συγκέντρωση η οποία θα γίνει την 5η 20 Απριλίου στις 6 ώρα το απόγευμα στην Φαβιέρου 30 και έχει να κάνει με δύο κεραίες οι οποίες θα στηθούν στο Χαϊδάρι, συγκεκριμένα σε μια γειτονιά του Χαϊδαρίου, όπου εκεί βέβαια υπάρχουν και σχολεία, υπάρχουν και παιδική σταθμή, και ο Δήμος Χαϊδαρίου σας καλεί την 5η στις 20 Απριλίου, αύριο δηλαδή, στην Φαβιέρου 30, 6 ώρα το απόγευμα. Και θέλω για τον Δήμο Ηλίου, είναι από την κοινωνική υπηρεσία του Δήμου Ηλίου, από 24 έως 27 Απριλίου του 2017 θα πραγματοποιηθεί πρόγραμμα μέτρησης οστικής πυκνότητος. Είναι μια εξέταση αυτή, βλέπουμε και την κάρτα, όπου είναι πολύ σημαντική και για τους άντρες και για τις γυναίκες, ειδικά για τις γυναίκες, μάλιστα για τις γυναίκες που περνάνε στην εμεινόπαυση. Είπαμε είναι από τις 24 έως 27 Απριλίου, Δευτέρα 24 Τετάρτου και Τρίτη 25 Τετάρτου από τις 9 έως τις 2 στο Δημαρχείο του Ηλίου, Τετάρτη 26 Τετάρτου από τις 9 το πρωί μέχρι τις 7 το απόγευμα στα Δημοτικά Ιατρεία του Αγίου Φανουρίου, και την 5η 27 Τετάρτου από τις 9 έως τις 2 το μεσημέρι στα Δημοτικά Ιατρεία στην Αγίου Νικολάου. Η εξέταση, να πούμε, είναι δωρεάν και μπορείτε να κλείσετε ραντεβού στο τηλέφωνο 210 26 24 090. Αφήστε για λίγο την καρτέλα και να περάσω λοιπόν τώρα στον καλεσμένο μας. Καλεσμένος σήμερα της εκπομπής είναι ο Δήμαρχος του Ελληνικού Αργυρούπολης. Καλώς ήρθατε, κύριε Κωνσταντάτο. Καλησπέρα, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Και μας ήρθατε από την Κεφαλονιά κατευθείαν. Έτσι. Όχι, δεν πρόλαβα να πάω Κεφαλονιά, ήμουνα στην Κιλίνη απέναντι. Στην Κιλίνη. Αλλά για 2 μέρες καλά ήταν. Βλέπαμε την Κεφαλονιά όμως και την νοσταλγούσαμε από απέναντι. Εντάξει, δεν πειράζει, το καλοκαίρι θα πάμε. Μακάρι, πρώτα Θεός. Γιατί η καρδιά μας εκεί είναι μόνιμα. Λοιπόν, προτού πούμε το οτιδήποτε, θα ήθελα να δούμε ένα βίντεο και μετά να δούμε το βίντεο και θα τα πούμε μετά.
Λοιπόν, δήμαρχε 120 έργα μέσα σε 2,5 χρόνια. Όταν έχουμε αυτά τα 2,5 χρόνια, είμαστε 2,5 χρόνια κρίσης. Πώς τα καταφέραμε, πώς και γίνανε τα έργα αυτά? Χωρίς να θέλω να ακουστεί βερμπαλιστικό, τα 120 ήταν στον απολογισμό των 2 ετών. Στα 2,5 έχουμε ανεβεί και άλλο. Έχουμε αυξήσει. Ναι, έχουμε γενιάσει και άλλα πάρκα κτλ. Λοιπόν, κοιτάξτε, η αλήθεια είναι τα νούμερα δεν έχουν τη σημασία. Μας έχει το έργο το ίδιο. Εμείς όταν βγήκαμε, καταβήκαμε μια σημαία που έλεγε ότι θα υποσχεθούμε 10 πράγματα και 10 θα κάνουμε. Ούτε 9 ούτε 11. Αυτά τα 10 λοιπόν που είπαμε στον κόσμο, από την 1η Σεπτεμβρίου του 2014 που αναλάβαμε, κοιτάξαμε πώς θα τα υλοποιήσουμε. Σηκώσαμε τα μανίκια, είπαμε ότι ανήκουμε σε όλους τους δημότες. Δεν κάνουμε δημοτική πολιτική για να περάσουμε άλλα μηνύματα κόντρα στην εκάστοτε κυβέρνηση. Ξεκίνησαμε κυβέρνηση Σαμαρά, τώρα έχω κυβέρνηση Τσίπρα για παράδειγμα. Η ίδια ήταν η λογική μου και με τη μία και με την άλλη κυβέρνηση. Δεν κάνουμε τίποτα που να θίγει τα συμφέροντα του Δήμου προκειμένου να εξυπηρετήσουμε κάτι άλλο όπως κάναν άλλοι στο παρελθόν σε σχέση με την περιοχή μας. Εμείς είπαμε ότι θα δουλέψουμε μέσα στις γειτονιές, να ξαναφέρουμε τον κόσμο στις πλατείες που ήταν σκοτεινές, έρημες, εγκαταλειμμένες. Τα παιδιά μας να παίζουν με ασφάλεια, σε ένα Δήμο που το θέμα ασφάλεια, επιτρέψτε να πω ότι είναι πρώτο, έτσι, και να ξαναδώσουμε ζωή στον τόπο. Λοιπόν, αυτό όταν το βάζεις μέσα στην καρδιά σου και το οραματίζεσαι, ξεκινάς λοιπόν με μια πολύ απλή λογική που λέει δουλειά. Μόνο δουλειά και αναζήτηση όλων αυτών των ευκαιριών που μπορεί να βρει κάποιος μέσα στην κρίση και να αναδειχθεί και ο ίδιος. Όταν λέμε αναζήτηση, εννοούμε καθαρά οικονομικούς πόρους. Βέβαια, αυτή η οικονομική πορεία από τη στιγμή που οι κάνουν είναι κλειστοί. Βέβαια, από εκεί ξεκινάμε. Γιατί δεν είναι, και από ότι έτσι πήραμε μια ιδέα από το βίντεο, δεν είναι έργα τα οποία είναι άντε 500 ευρώ και 1000 ευρώ. Όχι, βέβαια. Είναι έργα τα οποία είναι 1000 ευρώ. Δείξατε 25 παιδικές χαρές που είναι νέες παιδικές χαρές. Ναι. Πιστοποιημένες, με χλωτάπιτες, με δάπεδα ασφαλείας, με καινούργια παιχνίδια. Αυτές κόστησαν σχεδόν 500 εκατομμύρια. Και κόστησαν 500 εκατομμύρια με όρους αγοράς. Γιατί δεν τα πλήρωσε ο Δήμος. Που αν τα πλήρωνε ο Δήμος όπως γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις, ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι αυτά τα έργα πάνε πολλές δεκάδες χιλιάδες ευρώ παραπάνω, γιατί αργεί να τα πληρώσει, ναι, έχει διαδικασίες κτλ. Εμείς κάναμε το εξής. Βγάλαμε στην αρχή της θητείας, αφού εγώ δεν έχω τίποτα από τον ιδιωτικό τομέα, γιατί προέρχομαι από τον ιδιωτικό τομέα. Δούλευα μέχρι που παραιτήθηκα και ανέλαβα δήμαρχος. Πιστεύω στον ιδιωτικό τομέα και πιστεύω στη συνεργασία με τον ιδιωτικό τομέα, με διαφάνεια, με όρους, με αρχές, με αξίες. Στείλαμε λοιπόν μια επιστολή σε όλες τις τοπικές και υπερτοπικές επιχειρήσεις. Και είπαμε, κύριε, κοιτάξτε να δείτε, έχουμε ένα σοβαρό θέμα. Με αφορμή το θάνατο στο Λούνα Πάρκ έχει βγει ο νόμος που λέει ότι ή πιστοποιείς παιδικές χαρές ή τις κλείνεις. Εγώ τις πόσες παρέλαβα, δείξατε στο βίντεο, είναι για να τις κλείσω, είναι όλες άπιες. Δεν έχω μία στο ταμείο, γιατί αυτή είναι η πραγματικότητα. Είμαστε φτωχός Δήμος, δεν είναι πλούσιος Δήμος. Ας είμαστε στην Νότια Αθήνα. Έχουμε πολύ χαμηλά έσοδα. Άρα σας καλώ να υιοθετήσετε μια παιδική χαρά. Ένα δειλό εγχείρημα στην αρχή, αλλά το τολμήσαμε. Το οποίο είχε ανταπόκριση. Είχε ανταπόκριση, διότι αρχίσαν. Να βάλουμε μια ανωτελεία. Πρωτού πάμε στο άλλο, να βάλουμε μια ανωτελεία, να πάμε στο πρώτο διαφημιστικό. Ένα μικρό διαφημιστικό και επιστρέφουμε. Λοιπόν, επιστρέψαμε. Να πούμε λίγο πάλι για το πρόγραμμα μέτρησης ωστικής πυκνότητας. Βάλτε και λίγο, αν θέλετε, την κάρτα. Είναι από 24 έως 27 Απριλίου στο Δήμο Ηλίου. Δευτέρα, Τετάρτη και Πέμπτη είναι οι μέρες. Λοιπόν, Δήμαρχε, είχαμε πει ότι υιοθετούμε μια παιδική χαρά. Χαρί στα ασφάλεια. Τι σημαίνει υιοθετούμε? Υιοθετούμε σημαίνει, με τη διαδικασία που βγάλαμε εμείς σύνομοι, ότι ο ενδιαφερόμενος χορηγός μέσα από απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου αναλαμβάνει να υιοθετήσει μια παιδική χαρά, όπου αφού το υποδείξουμε εμείς με την τεχνική υπηρεσία πώς θέλουμε να γίνει, τι όργανα θέλουν να μπει, τι πιστοποίηση πρέπει να γίνει, αναζητεί ο ίδιος τον εργολάβο που μπορεί να το αναθέσει αυτή την κατασκευή, την κάνει την κατασκευή ο εργολάβος και το έργο παραδίδεται μετά στην τεχνική υπηρεσία μέσα από ένα συμφωνητικό που υπογράφουμε, χωρίς εμείς να παίρνουμε χρήματα, χωρίς να μπλεκόμαστε καθόλου στη σχέση εργολάβου και χορηγού. Και αυτό μας έλυσε τα χέρια, διότι φέρνοντας στο Δημοτικό Συμβούλιο ότι η τάδε εταιρεία θα αναλάβει τη χορηγία, η εταιρεία μας παρέδιδε λοιπόν μετά από 1-1,5 μήνα το έργο, γι' αυτό και έγιναν τόσο γρήγορα 25 παιδικές χαρές. Με τις προδιαγραφές όμως που είχαμε βάλει. Αν η τεχνική υπηρεσία βλέπει ότι κάτι δεν έχει γίνει σωστά ή δεν πληρούσε τις προδιαγραφές, δεν παραλάμβαναμε το έργο και δεν πλήρωνε και ο χορηγός στον εργολάβο. Οπότε καταλαβαίνετε, όλα δουλέψαν ρολόι, γιατί όλοι θέλαν να κάνουν τη δουλειά τους και σε τιμές χαμηλές, άμεσα
γρήγορα και με ασφάλεια. Κάποιος δεν θα μπορέσει να πει ότι εντάξει ρε παιδί μου, τώρα υπάρχει χορηγία. Εγώ που θα κάνω τη χορηγία ίσως να κοιτάω και κάτι άλλο στο μέλλον για να μπορώ να πω ότι θα κάνω τη χορηγία. Γιατί σίγουρα θα υπήρξαν και απόψεις, έτσι. Πρώτα να πούμε κάτι, στο άκουσμα της χορηγίας. Να πούμε κάτι το οποίο με διέπει εμένα πολιτικά και φιλοσοφικά. Στην αρχαία Αθήνα δεν υπήρχαν οι χορηγοί, δεν θα ανεβαίναν ποτέ οι γνωστές τραγωδίες σε όλους. Ο χορηγός είναι κάτι παρεξηγημένο στην Ελλάδα τη σύγχρονη, με την έννοια που δυστυχώς κάποιοι λαϊκίστικα ή αν θέλετε ιδεολογικά προσπαθούν να το περάσουν στον κόσμο, είναι κάτι κακό. Βεβαίως είναι κακό όταν δεν έχει αρχές και δεν έχει και μια διαφάνεια. Εμείς βάλαμε τους όρους στο τραπέζι και ο καθένας που ήρθε ως χορηγός, που πιστέψαμε δεν ήταν καθόλου εύκολο, δεν θα κάνει από μόνος του. Το κυνηγήσαμε, γιατί μιλάμε για κλινικές, μιλάμε για τράπεζες, μιλάμε για εταιρείες τηλεπικοινωνίας, μιλάμε για μεγάλα καταστήματα, μιλάμε για σούπερ μάρκετ. Όλες αυτές οι επιχειρήσεις λοιπόν, και πιο μικρές ακόμα, πήγαμε εμείς αυτούς, τους παρακαλέσαμε και ανταποκριθήκαν μέσα από μια συζήτηση. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν δεν ξέρω αν είχαν στο μυαλό τους κάτι πονηρό, δεν το δείξαν τουλάχιστον σε εμάς μέχρι σήμερα. Σας διαβεβαιώ ότι σχεδόν όλοι, κανείς δεν θέλησε να μπει τα μπέλα του σε παιδική χαρά πάνω, ότι έγινε με την ευγενική χορηγία του ΤΑΔΕ, πλην 2, 3, 4. Εντάξει, μέχρι και εφοπλιστές ήταν που συμμετείχαν στην προσπάθεια αυτή. Συνεπώς δεν έχουμε τέτοια δείγματα. Απ' την άλλη πάλι είναι η αγορά ανοιχτή. Μια επιχείρηση που δραστηριοποιείται στην πόλη, που κερδοφορεί στην πόλη. Το να επιστρέψει και ένα μέρος της κερδοφορίας της στην κοινωνία που τη στηρίζει και να πούμε ότι ξέρεις κάτι, η κρεαταγορά ΤΑΔΕ ή η ΤΑΔΕ επιχείρηση έφτιαξε αυτή την παιδική χαρά. Συγγνώμη, το ένα χέρι νύβει το άλλο και τα δύο το πρόσωπο. Δεν είναι κακό. Αυτό σίγουρα δεν είναι κακό γιατί δεν είναι κάτι το οποίο μπορεί να γίνει μια απλή αναφορά. Σημασία έχει το να μείνουμε στην απλή αναφορά και να μην πάμε παρακάτω. Εκ των πραγμάτων. Γιατί κοιτάξτε, θα σας διακόπτω, δεν το ήθελα. Όχι, δεν πειράζει. Απλά κάνουμε έτσι λίγο ζωντανό το διάλογο. Τι γίνεται, όταν έρχεται μια τράπεζα και μπαίνει χορηγός, δεν μπορεί να κάνει κάτι πονηρό με την τράπεζα. Είμαστε Δήμος. Τα λεφτά μας είναι σε συγκεκριμένη τράπεζα. Αν θα βγάλουμε διαγωνισμό, θα ζητήσουμε τα επιτόκια που μπορούμε να πάρουμε. Δεν υπάρχει κάτι το ύποπτο εδώ πέρα. Όταν είναι τηλεπικοινωνίες, το ίδιο. Όταν δηλαδή οι δράσεις και οι επιχειρήσεις που ανταποκριθήκαν είναι τέτοια τα μεγέθη τους. Και απ' την άλλη είναι τέτοια φύση δικιά μας ως δημόσιο, που δεν μπορούμε να εξωστρακίσουμε ούτε να κάνουμε κάτι διαφορετικό πλην της εντιμότητας, της διαφάνειας και της χρηστής διαχείρισης. Είναι τόσο δε απόλυτα όλα καθαρά, που τα φέρνουν στο Δημοτικό Συμβούλιο με το ονοματεπώνυμό τους, παίρνουμε απόφαση κατά πλειοψηφία, γιατί δεν ψηφίζει η αντιπολίτευση, και τα έργα παραδίδονται στην τεχνική υπηρεσία μέσα από συμφωνητικό. Τώρα, κοιτάξτε, αν πάει η εταιρεία και πιάσει τον εργολάβο και του πει: κοίταξε να δεις, θα πάρεις 5 μήνες επιταγές ή 10 μήνες ή μετρητά. Εμάς αυτό δεν μας αφορά. Ούτε εμπλεκόμαστε. Ναι. Εντάξει, αν τον μπαζαρέψει και εκεί που θα το βάζει με 20, το βάλει με 15, ούτε αυτό με αφορά. Στην υιοθέτηση συμπεριλαμβάνεται και η συντήρηση, γιατί εντάξει παραδίδουμε το έργο, αυτό όμως προϋποθέτει και μια συντήρηση, γιατί αν μιλάμε για παιδικές χαρές, μιλάμε για... Και αυτό είναι το πιο δύσκολο να ξέρετε μετά. Ναι, δηλαδή... γιατί κοστίζει και αυτό και κοστίζει πολύ. Κοστίζει πολύ, όχι βέβαια, δεν έχει ο χορηγός καμία γιατί υποχρέωση. Ο χορηγός έχει το πρώτο κόστος, λέει μου κόστησε τόσο, εντάξει τελείωσε παιδιά, γεια σας. Από εκεί και μετά η συντήρηση. Ο χορηγός δεν έχει καμία υποχρέωση στη συντήρηση. Στη συντήρηση έχουμε βγάλει, εμείς βγάλαμε. Απλά τι γίνεται όταν κάνεις μια μεθοδική δουλειά και την εισπράττεις κιόλας. Δηλαδή τι γίνεται. Ο πρώτος στόχος ήταν να τις φτιάξουμε. Τις 32 σάπιες έχω φτιάξει τις 25. Τώρα τελειώνω άλλες 5, δηλαδή μέχρι τον Ιούνιο θα τις έχω τελειώσει όλες. Γι' αυτό σας είπα στα 2,5 χρόνια ανεβάσαμε τον πύχη. Από εκεί πέρα βγάλαμε ένα κωδικό, κάναμε ένα διαγωνισμό και είπαμε ότι θέλουμε να τις συντηρούμε πλέον τις παιδικές χαρές και έχει αναλάβει εργολάβος σε συνεργασία με την τεχνική υπηρεσία, όπου καταγράφει κάθε μήνα ζημιές, βλάβες, προβλήματα και πάει και τα επισκευάζει και τα επιδιορθώνει. Δεν μπορεί όμως ο χορηγός που την έφτιαξε να πηγαίνει κάθε μέρα. Ναι, όχι, λέω απλά μήπως υπήρχε τα συνεργεία αυτό, τα δικά μας. Και ήταν από τα συνεργεία τα όπως δεν έχει καμία ευθύνη για την παράδοση και την παραλαβή. Συνολικά λοιπόν οι χορηγίες, γιατί πόσο μιλάμε. Σχεδόν αγγίζουν πλέον, έτσι πως τα εκτιμούσαμε χτες, σε είδος, χρήματα, ήδη ενώ τα παιχνίδια και εργασίες, μην το ξεχνάμε αυτό, κοντά στο μισό εκατομμύριο. Κοντά στο μισό εκατομμύριο. Το οποίο δεν βγήκαν από το Ταμείο του Δήμου. Σήμερα παίζουν εκατοντάδες παιδιά με τις παιδικές χαρές. Στο πάρκο που δείξατε φιλοξενεί πάνω από 500 άτομα κάθε Σαββατοκύριακο. Πάρτι, γενέθλια, όλα γίνονται εκεί πλέον. Λοιπόν, το νέο πάρκο που εγκαινίασα προχτές στην Καλλιπόλεως, ένα υπερσύγχρονο χώρο, πολυχώρο θα πούμε, με γυμναστήρια, παιδικές χαρές, γήπεδα, είναι ασφεκτικά γεμάτο κάθε μέρα. Λοιπόν, όλα αυτά χωρίς να έχουν βάλει οι δημότες μου 1 ευρώ την τσέπη τους και χωρίς να έχει και ο Δήμος να τα βάλει έτσι κι αλλιώς. Δηλαδή και να μου έλεγε: ξέρεις κάτι, φτιάχτα μόνος σου, δεν θα μπορούσα.
Απλά αντί να διαδηλώνω όλη τη μέρα με ένα πανό και εγώ κατά τη Μέρκελ, των μνημονίων, τη κυβέρνηση του Τσίπρα ή τη κυβέρνηση του Σαμαρά, εγώ τα προσπέρασα όλα αυτά και είπαμε κόντρα στην κρίση. Νομίζω ότι ο κόσμος δεν θα κάτσει να ψαχτεί και τόσο πολύ για το αν είναι από χορηγία ή αν είναι. Δεν νομίζω τον απασχολεί. Ναι, με τα τόσα προβλήματα που όλοι αντιμετωπίζουμε αυτή τη στιγμή, αυτό που θέλει σου λέει έστω για το παιδί μου να μπορέσω να πάω κάπου που να είναι ασφαλές. Εντάξει, αυτό είναι πολύ σημαντικό που γίνεται και νομίζω ότι ο κόσμος πιάνει την ουσία και κοιτάει την ουσία. Τώρα από εκεί και έπειτα όλα τα άλλα έχει να κάνει με το πώς θα το δείτε εσείς, αν θα ανοίξετε την πόρτα στους χορηγούς και θα πείτε ελάτε να κάνετε εσείς ό,τι θέλετε ή να έχουμε μια καλή σχέση. Αυτή είναι η σχέση που έχουμε, έτσι όπως ακριβώς το είπανε, και να τελειώνει. Σε αυτό χρηματοδότηση από το κράτος υπήρξε κάποια ή... Η κρατική, ας το πούμε, δημόσια χρηματοδότηση υπάρχει πλέον τώρα μόνο. Ξεκίνησαν 4 παιδικές χαρές από την περιφέρεια, 75.000 ευρώ. Τα οποία μας πήρε 2 περίπου χρόνια, γιατί σας λέω πολύ αργές οι διαδικασίες, ανάμεσα σε εμάς και στην περιφέρεια, μέχρι να φτάσουμε τελικά στη διακήρυξη, στο διαγωνισμό και στον εργολάβο. 2 χρόνια για να φτιάξουμε 4 παιδικές χαρές που ξεκίνησαν τώρα. Πάντως η γραφειοκρατία, να πούμε ότι αυτό είναι το... Είναι απίστευτο. Και όσοι δήμαρχοι έχουν περάσει από την εκπομπή, αυτό τουλάχιστον φωνάζουν ότι η γραφειοκρατία είναι τέτοια που δυστυχώς μας έχει φέρει πάρα πολλά χρόνια πίσω και φέρνει πάρα πολλά χρόνια πίσω. Να σας πω κάτι που εγώ τώρα θεωρώ τον αυτό πλέον και έμπειρο λίγο με τις παιδικές χαρές, γιατί ασχολήθηκα προσωπικά, έτσι, από μέσα δηλαδή. Ένας Δήμος μπορεί να ξεκινήσει με έναν εργολάβο, έστω αυτό που κάνω εγώ τώρα με την περιφέρεια. Ο εργολάβος θα εξοφληθεί, χωρίς να πάρει προκαταβολή βεβαίως, γιατί δεν παίρνει προκαταβολή από εμάς. Θα εξοφληθεί ο άνθρωπος να παραδώσει το έργο μετά από 3, 5, 6, 7, 8 μήνες. Προσέξτε τώρα. Αν δεν μπορεί λοιπόν να χρηματοδοτήσει το έργο των 75.000, δεν λέω πιο μεγάλα ποσά που έχουν άλλοι, υπάρχει και παρατηρείται το φαινόμενο σε άλλους Δήμους που καταρρεί ο εργολάβος και μείνει στη μέση του έργου. Με αποτέλεσμα να μην μπορεί να τελειώσει το έργο αυτό και να μην μπορεί να ολοκληρωθεί. Καταλάβετε λοιπόν γιατί μιλάω. Προσωπικά το έχω ζήσει αυτό. Γιατί... Τραγικό, έτσι. Και μάλιστα σε σχολείο, ας πούμε, στην πόλη που μένω, που μέχρι και τώρα, ενώ το σχολείο είναι εν λειτουργία, δεν έχει γίνει παραλαβή από το Δήμο, γιατί ο εργολάβος δεν έχει κάνει βασικά πράγματα. Δεν έχει Προφανώς. Και βέβαια εντάξει, και γιατί δεν έχει πληρωθεί και γιατί έχει σταματήσει η χρηματοδότηση. Αλλά βέβαια αυτά υπάρχουν. Ακριβώς. Έτσι, τώρα θα δούμε πώς θα τα αντιμετωπίσουμε. Εδώ μας βλέπουμε και καινούργια καπή έχετε κάνει και ανακατασκευή πεζοδρομίων. Ναι, βάλαμε αρκετές. Ναι. Γιατί... Είναι οι άλλοι πόροι που λέμε τα πεζοδρόμια. Είχαμε από το Πράσινο Ταμείο να εξοπλίσει ένα μεγάλο ποσό. 4-5 χρόνια καθόταν και μας περίμενε. Εμείς τρέξαμε, εντάξαμε μια μελέτη για ανακατασκευή πεζοδρομίων, γιατί είχαμε. Προφανώς το έχουν και άλλοι Δήμοι, αλλά σε εμάς ήταν πολύ έντονο. Πολλά σηκωμένα πεζοδρόμια από τα δέντρα, πολλές κακοτεχνίες του παρελθόντος και πολλά σπασμένα πεζοδρόμια. Και φτιάξαμε πάνω από 500 σημεία μέσα από το Πράσινο Ταμείο το χρηματοδότηση και βάλαμε και εμείς ένα κομμάτι και βγάλαμε μια μεγάλη εργολαβία όπου αποκατασταθήκαμε μετά από πάρα πολλά χρόνια. Σκεφτείτε ότι έκανα τα αιτήματα με λίγα λόγια του κόσμου από το 2007 μέχρι το 2014. Το τονίζω το 2014. Αυτό που άκουσα πριν, άκουσα κάτι που είπατε, ότι ήταν, λέει, αυτά τα λεφτά και μας περίμεναν. Ναι. Γιατί δεν τα παίρνανε? Οι προκάτοχοί μου δυστυχώς είχαν μια άποψη και είμαι στο μοναδικό Δήμο της Νότιας Αθήνας τουλάχιστον, που δεν συμμετείχαμε σχεδόν πουθενά σε κάποιο ευρωπαϊκό πρόγραμμα, δηλαδή κάνανε οι άλλοι υπόγειους κάδους. Εμείς δεν είμαστε. Πάμε τώρα εμείς να το κάνουμε. Το Πράσινο Ταμείο είχε χρήματα για μας, δεν τα πήραμε. Διότι είναι αυτό που σας είπα νωρίτερα, δεν είναι ατυχαίο αυτό που είπα. Εγώ δεν κοίταξα να κάνω μικροπολιτική. Εγώ κοίταξα να βρω από πού μπορώ να πάρω, να κάνω τις μελέτες μου, να ενταχθώ και να φέρω χρήματα στην περιοχή. Οι προηγούμενοι λοιπόν αφήσαν αυτά τα χρήματα στο Πράσινο Ταμείο να κάθονται, διότι αντί να κοιτάνε πώς θα κάνουν μελέτες, πώς θα ψάξουν να βρουν τα χρήματα και πώς θα τα απορροφήσουν, οι άνθρωποι είχαν το μυαλό τους άλλα πράγματα. Δυστυχώς για την πόλη. Γιατί δεν είναι κακό. Εγώ δεν κατηγορώ την κίνηση στην πολιτική, κατηγορώ τα αποτελέσματα αυτής της κίνησης που δεν έχουν ουσία για την πόλη. Δεν μπορεί να κάνει διαδηλώσεις όλη τη μέρα με ένα πανό για να σου στέλνουν όλοι οι άλλοι και να έχει 200.000 στο Πράσινο Ταμείο και να πήγες να τα πάρεις. Γιατί δεν έβαλε κάποιον να σου κάνει μια μελέτη για τα πεζοδρόμια, για τους υπόγειους κάδους, για ένα γυμναστήριο, για μια παιδική χαρά, ό,τι θέλεις. Το Πράσινο Ταμείο είναι ανοιχτό για 100 πράγματα. Γι' αυτό σας λέω, το παράδειγμα έχει το αποτέλεσμα. Εμείς τρέξαμε,
εντάξαμε τη μελέτη, τα πήραμε και φτιάξαμε τα πεζοδρόμια του κόσμου. Χωρίς ο κόσμος να πληρώσει πάλι 1 ευρώ. Γιατί τα πεζοδρόμια είναι, ξέρετε, ανήκουν στους ιδιοκτήτες, δεν ανήκουν όλα στο. Άρα υπάρχουν οι λύσεις στην Ελλάδα της κρίσης. Φτάνει ο καθένας πώς προσεγγίζει και πώς βλέπει κάθε μια φορά τα πράγματα. Ναι, αυτό έχει μεγάλη σημασία το πώς τα προσεγγίζει τα πράγματα. Έχουμε όμως τώρα κοινωνική πολιτική. Βλέπουμε έχετε ένα κοινωνικό παντοπολείο από τα καλύτερα. Φαρμακείο. Είμαι πολύ περήφανος για αυτή τη δομή. Να μιλήσουμε λίγο γι' αυτό, γιατί δυστυχώς το έχω ξαναπεί από αυτή την εκπομπή. Καλό θα ήταν να μην υπήρχε ούτε κοινωνικό φαρμακείο, ούτε κοινωνικό παντοπολείο. Εμείς τα εγγένεια είπαμε... σίγουρα καλύτερα η ζωή μας. Αλλά δυστυχώς όμως υπάρχουν. Όταν τα εγκαινιάσαμε όλα, και το φαρμακείο και το παντοπολείο και το κοινωνικό φροντιστήριο, όλες τις δομές, το νεφρολογικό μας ιατρείο, ευχή λέμε είναι να κλείσουμε. Να πούμε όμως κάτι πολύ σημαντικό. Εμείς αυτά δεν τα βρήκαμε. Αυτά τα κτίσαμε μόνοι μας, χωρίς να έχουμε ΜΚΟ μέσα, χωρίς να χρηματοδοτούνται από ευρωπαϊκά προγράμματα. Τώρα μπαίνουμε σε αυτό που βγάλει η περιφέρεια το πρόγραμμα. Δεν ήμασταν όπως είναι άλλοι δήμοι και 2,5 χρόνια τα λειτουργούμε μόνοι μας. Κοινωνικό παντοπολείο εξυπηρετεί 300 οικογένειες, χωρίς ο Δήμος να βάζει 1 ευρώ. Είναι αρκετές, δηλαδή. Πάρα πολλές. Και παίρνουν και πράγματα, θα σας έλεγα, μεγάλης αξίας. Δεν μιλάμε μόνο για είδη διατροφής, μιλάμε για είδη υγιεινής κτλ. Πάνω από 120 οικογένειες είναι ενταγμένες στο κοινωνικό φαρμακείο. Πάνω από 200 παιδιά είναι στο κοινωνικό φροντιστήριο και θέλω να πω ένα ευχαριστώ πάλι και θα το επαναλαμβάνω κάθε φορά με την ευκαιρία στους εθελοντές γιατρούς και καθηγητές και δασκάλους. Λοιπόν, όλες αυτές οι δομές βασίζονται στους εθελοντές, στις προσφορές του κόσμου αλλά και των εταιριών, να πάλι χορηγεί. Δηλαδή έχουμε διαρκή επαφή με μεγάλες επιχειρήσεις, σούπερ μάρκετ κτλ. Που τροφοδοτούν τα παντοπολία και το φαρμακείο κτλ. Δηλαδή βλέπετε ότι έρχονται και δίνουν. Χωρίς ο Δημότης μου να βάζει από το ταμείο του 1 ευρώ. Συσίτια υπάρχουν. Συσίτια εμείς δεν έχουμε και δεν έχουμε να σας πω γιατί. Και εδώ εμπλέκεται ο Δήμος, δεν είναι έργο δικό μου όμως. Έτσι. Έχουμε την χαρά να έχουμε την Αγία Βαρβάρα, τη Μητρόπολη της Αργυρούπολης, όπου έχει έναν εξαιρετικό ιερέα. Και εδώ και 14 χρόνια, βέβαια ο άνθρωπος έχει τρελαθεί γιατί ξεκίνησε με 10 άτομα, 12 και έχει φτάσει να έχει 250 μερίδες καθημερινά μεσημεριανό βραδινό. Έτσι. Αυτό είναι το τραγικό της ιστορίας. Στηρίζουμε λοιπόν το Συσίτιο της Αγίας Βαρβάρας που είναι με μαγειρία κάτω στο υπόγειό της, με 50-70 γυναίκες που μαγειρεύουν. Έχει μια δομή πολύ οργανωμένη και βοηθάμε και εμείς εκεί. Δεν χρειάζεται να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Ναι. Αλλά αυτό είναι τραγικό να ξέρετε. Έτσι. Βέβαια είναι τραγικό. Και κάτι άλλο που θέλω να πούμε είναι για τους παιδικούς σταθμούς. Γιατί το τονίζεται αυτό ότι είναι παιδική σταθμή χωρίς τροφία. Δηλαδή ούτε 1 ευρώ. Ούτε μισό. Αυτή τη στιγμή έχουμε σχεδόν 7. Κυριολεκτικά δηλαδή. Κυριολεκτικά. Αυτή τη στιγμή έχουμε 700 παιδιά στους παιδικούς μας σταθμούς. Καλύπτει ο Δήμος όλα τα λειτουργικά τους έξοδα. Συνεισφέρουν μόνο οι γονείς 50 ευρώ το χρόνο, συνολικά το οποίο είναι για χαρτική ύλη, για παιχνίδια ή ανάγκες που μπορεί να πάρουν μέσα, να παίξουν κτλ. Που εμείς δεν μπορούμε να τα πάρουμε και λόγω ως δαπάνη δεν μπορούμε να τα πάρουμε. Να πω μόνο ότι αν πας ιδιωτικό, πληρώνεις το μηνύο και πληρώνεις και κάθε μήνα και χαρτική ύλη και τα παιχνίδια. Έτσι. Λοιπόν, οι γονείς το μόνο που προσφέρουν είναι όταν θα πάνε τα παιδιά να δουν ένα θεατρικό, το ειστήριο και μόνο αυτά. Εμείς έχουμε λοιπόν τους παιδικούς σταθμούς, είμαστε πολύ περήφανοι, διότι ένας Δήμος με τόσο χαμηλά έσοδα, μέσα στην κρίση, δεν έχει επιβαρύνει την οικογένεια καθόλου. Και είναι μεγάλο γεγονός αυτό, έτσι. Δεν είναι κάτι απλό. Το κάνει μεγάλο γιατί απλά είπαμε ότι είναι δύσκολη η καιρή που περνάμε. Και φαντάζομαι ότι και τα δημοτικά τέλη θα είναι σε μια πολύ καλή κατάσταση. Τα δημοτικά μας τέλη, αν δεν κάνω λάθος, είναι τα πιο χαμηλά σίγουρα στην Αττική και από τα πιο χαμηλά στην Ελλάδα. Είμαστε στο 1,15. Είχαμε ακόμα πιο χαμηλά στο ελληνικό, αλλά επειδή δύο δήμοι, δύο πόλεις δεν μπορούν να λειτουργούν με διαφορετικά δεδομένα, εξισώθηκαν το ελληνικό με την Αργυρούπολη. Ναι. Διότι εκεί ήταν λίγο πιο υψηλά, ας πούμε. Ήταν λίγο πιο χαμηλά το ελληνικό, μικρές διαφορές, μην φανταστείτε. Απλά έπρεπε να γίνει αυτή η εξίσωση, γιατί η μένα Αργυρούπολη δεν μπορούσε να κατέβει στο ελληνικό. Μας τίναζε στον αέρα που έτσι άλλως επαναλαμβάνω έχουμε πολύ χαμηλά. Το δε ελληνικό ανέβηκε ελάχιστα, μιλάμε για 2-3 ευρώ το χρόνο συνολική επιβάρυνση, η οποία όμως είναι και ισονομία και ισοτιμία, γιατί δεν μπορεί μια πόλη να χρηματοδοτεί την άλλη. Έτσι.
για την ίδια υπηρεσία. Σίγουρα. Πάντως αυτό που θέλω να πω λίγο και να πάμε σε ένα άλλο θέμα και το έχω δει γιατί έχω έρθει στο ελληνικό αρκετές φορές και στην Αργυρούπολη, αλλά στο ελληνικό ειδικά, έχω δει ότι υπάρχει πρόβλημα έτσι λίγο με το πάρκινγκ, με τους δρόμους, είναι αρκετά τα αυτοκίνητα. Η δημοτική συγκοινωνία στο Δήμο, σε τι κατάσταση είναι, υπάρχει, λειτουργεί? Τώρα μου ξέρετε μια ευχάριστη πληγή με την έννοια ότι δεν υπήρχε. Όντως έχουμε σοβαρό κυκλοφοριακό πρόβλημα, γιατί έχουμε 3 σταθμούς μέτρο του ελληνικού, της Αργυρούπολης. Έρχεται και αυτό και το κάνει ακόμα πιο σοβαρό. Και άλλη μία που θεωρητικά είναι άλυμος, αλλά η πάνω πλευρά είναι και αυτή η Αργυρούπολη. Δηλαδή 3 σταθμοί που δέχονται χιλιάδες αυτοκίνητα. Χιλιάδες αυτοκίνητα κάθε μήνα, καθημερινά. Εμείς αυτό που φροντίσαμε και είμαστε νομίζω οι πρώτοι, και πρέπει να τα λέμε αυτά, για να τα ακούει και ο κόσμος, που όχι απλά βγάλαμε δημοτική συγκοινωνία στους 5 μήνες θητείας, είμαστε και πρώτοι που τη βγάλαμε νόμιμη στη λειτουργία της, διότι εντάξαμε την τεχνική μελέτη στον ΟΑΣΑ και πήραμε και την έγκριση του Υπουργείου Μεταφορών. Η διαδρομή μας καθορίστηκε σε συνεργασία με κλιμάκιο του ΟΑΣΑ και σήμερα οι 3 γραμμές πλέον, γιατί ξεκίνησε μία, τώρα έχουμε 3, καλύπτουν περίπου 13 με 14.000 επιβάτες μηνιαία. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι μετακινούνται 13 με 14.000 άνθρωποι μέσα στην πόλη δωρεάν, δεν παίρνουν το αυτοκίνητό τους, κάτι που ήταν μεγάλη επιβάρυνση, γιατί έφευγε από το βουνό ο Αργυρουπολίτης να κατέβει στο μέτρο με το αυτοκίνητο. Τώρα περνάει 1/4 το λεωφοριάκι και ξέρει μάλιστα και αναλυτικά που είναι οι στάσεις και είμαστε και Εγγλέζοι. Θέλω να σας πω ότι είμαστε που υπάρχει Γενέζοι, θα έλεγα, γιατί στη Βιέννη μόνο το έχω δει αυτό το λεωφορείο και 5 και 5. Λοιπόν, είναι άψογη η δημοτική συγκοινωνία, είμαστε πολύ περήφανοι για αυτή την υπηρεσία. Λειτουργεί 2 χρόνια στη θητεία μας και αγοράζουμε και καινούργια λεωφορεία τώρα για να την ενισχύσουμε ακόμα περισσότερο. Ναι, γιατί σας λέω, τουλάχιστον όσες φορές έχει χρειαστεί να κατέβω εγώ στο ελληνικό, γιατί είναι πρόβλημα. Υπάρχει και φαντάζομαι ότι και ο κόσμος που μένει εκεί θα ταλαιπωρείται. Βέβαια, από τη στιγμή που ξεκίνησε χρειάζεται προσπάθεια, όπως σε όλα τα πράγματα άλλωστε χρειάζεται προσπάθεια. Έτσι. Κοιτάξτε, είναι και θέμα παιδείας. Τώρα θα σας πω γιατί το λέω αυτό, διότι μετά τη δημοτική συγκοινωνία το δεύτερο μέτρο που μπορούμε να πάρουμε και θα πάρουμε και θα βάλουμε μπροστά είναι η ελεγχόμενη στάθμευση. Δηλαδή, εσείς έρχεται να παρκάρετε στις γειτονιές που είναι πέριξη του μετρό. Αυτοί οι άνθρωποι δεν βρίσκουν πλέον να παρκάρουν. Γιατί αφήνουν τα αμάξια το πρωί μέχρι το βράδυ, με αποτέλεσμα ο δημότης, ο κάτοικος της περιοχής να ξενιτεύεται. Αυτό πλέον θα σταματήσει. Θα υπάρχει ελεγχόμενη στάθμευση, νομιμοποιημένη. Κάθε κάτοικος θα έχει την κάρτα του και ο επισκέπτης θα έχει ειδικές θέσεις που με αντίτιμο θα πηγαίνει να παρκάρει. Αν δεν θέλει, μπορεί να μην πηγαίνει. Όπως είδα και σε κάποιους πεζόδρομους, έχετε βάλει μπάρες. Εκεί οι κάτοικοι πώς τη διαχειρίζονται? Υπάρχει κάρτα, ας πούμε, που σηκώνεται για τον κάτοικο? Δηλαδή έτυχε και πέρασα στην Ιασονίδου σε έναν πεζόδρομο και είδα ότι υπήρχε μπάρα στην άλλη. Ναι, εκεί μπαίνει και μπάρα γιατί είναι πεζόδρομος. Αν προσέξατε, έχει στο πάνω μέρος την πόρτα της Παιδικής Χαράς και παρατηρείτε το εξής: μπαινοβγαίναν αυτοκίνητα, γιατί κόβανε από την Ιασονίδου για να κερδίσουν χρόνο μέσα από τον παράδρομο και μια ώρα βγαίναν τα παιδάκια από την Παιδική Χαρά. Ναι. Οι μπάρα αυτοί την ανοίγουν και την κλείνουν όλοι οι κάτοικοι στον δρόμο αυτό, όπως λέει και ο νόμος άλλωστε. Γιατί όταν λέμε πεζόδρομος, είναι πεζόδρομος. Στην Ελλάδα ο πεζόδρομος εννοείται κάτι άλλο εκτός από πεζόδρομος. Αυτό είναι ελληνική πατέντα. Δηλαδή λέει, φτιάξαμε δήμαρχε ένα πεζόδρομο, αλλά μπαίνω εγώ με το αμάξι μου να μπαίνουν όλοι. Αυτό δεν είναι πεζόδρομος. Έτσι. Λοιπόν, την μπάρα την έχει η γειτονιά, έχει το κουμπάκι αυτό το μπουτόν, το πατάει και ανοιγοκλίνει όταν πρέπει να μπουν ήδη. Δεν μπορεί να μπει όμως οποιοδήποτε άλλο. Οποιοδήποτε άλλο. Εντάξει, όχι, ναι, είναι και αυτό. Λοιπόν, να σας πάμε πολύ καλά ενημερωμένο, ψαγμένο στην πόλη. Έτσι. Όχι, έτυχε και πήγα. Καλός δημοσιογράφος. Γιατί εντάξει, χρειάστηκε να πάω στο ελληνικό και είδα την μπάρα. Η αλήθεια είναι ότι μου κακοφάνηκε. Ναι. Βέβαια, γιατί στην αρχή έστριψα την Ιασονίδου και μπήκα στο πεζόδρομο και βλέποντας τώρα στην άλλη μεριά την μπάρα λέω. Είχε όμως και πινακίδα που λέει απαγορεύεται είσοδος πεζόδρομος. Το οποίο την αγνώνουν όλοι. Αφού λοιπόν πέσανε τα σχετικά, μετά όμως πηγαίνοντας σιγά σιγά όπως είναι ξαναβγήκα, ναι, είδα την ταμπέλα και όταν ηρέμησα σκέφτηκα ότι τελικά είναι ο πεζόδρομος είναι για να περπατάμε, είναι για τον πεζό και όχι για το αυτοκίνητο. Λοιπόν, να πάμε στο δεύτερο διαφημιστικό και θα τα πούμε. Πάμε στο δεύτερο διαφημιστικό και επιστρέφουμε.
Λοιπόν, επιστρέψαμε. Θέλω λίγο να ξαναπώ πάλι για το δελτίο τύπου του Δήμου Χαϊδαρίου για αύριο στις 6 ώρα το απόγευμα στην Φαβιέρου 30, όπου εκεί θα μαζευτεί ο κόσμος και ο Δήμαρχος του Χαϊδαρίου για να διαμαρτυρηθούν για τις κεραίες που θέλουν να βάλουν. Και αφήστε την εικόνα που δείξατε και για το πρόγραμμα μέτρησης οστικής πυκνότητος στο Δήμο Ηλίου από 24 έως 27 Απριλίου. Η εξέταση είναι δωρεάν, και είναι μια πολύ σοβαρή εξέταση και για τους άνδρες και για τις γυναίκες. Λοιπόν, Δήμαρχε, στη συζήτησή μας θέλω να μιλήσουμε, να πούμε και για τα σχολεία τα οποία είναι έχετε κάνει και εκεί αρκετή δουλειά, για να πάμε μετά σε μια μήνυση την οποία έχει κατατεθεί για συκοφαντική δυσφήμιση και να μιλήσουμε και για το ελληνικό. Ό,τι θέλετε. Σε ό,τι είχε κάνει με τα σχολεία, ανακατασκευές, χρηματοδότηση από τον ΩΣΚ υπήρχε? Τεράστιο έργο. Βοήθεια μάλλον από τον ΩΣΚ υπήρχε? Είχαμε δύο μεγάλες εργολαβίες. Η μία χρηματοδοτήθηκε από τον ΩΣΚ. Εκεί κάναμε ένα ράλι, θα έλεγα, διότι κοιτάξτε, το πρόβλημα ενδεχομένω να το έχουν όλοι οι Δήμοι. Όταν ανέλαβα, δεν μου παρέδωσε κανείς, τι εργασίες έχουν γίνει τα προηγούμενα χρόνια στα σχολεία. Να πω τώρα κι εγώ μικροπολιτικά ότι δεν γινόταν τίποτα, μπορώ να το πω. Αλλά η ουσία δεν είναι αυτή. Η ουσία είναι ότι δεν βρήκαμε ένα αρχείο. Έβαλα λοιπόν τεχνική υπηρεσία και μου έκανε μια μελέτη καταγραφής όλων των σχολικών μονάδων, οι οποίες δεν είναι λίγες, είναι κοντά 48 σχολικές μονάδες. 48 σχολεία, κτίρια. Ελληνικό Αργυρούπολη. Και δεν βάζω μέσα τα ΜΕΑ που έχουμε, τα ειδικά ιδρύματα κτλ. Αυτά τα βγάζω απ' έξω. Και τρέξαμε στον ΩΣΚ και καταθέσαμε μια πολύ καλή μελέτη, η οποία χρηματοδοτήθηκε σχεδόν 1 εκατομμύριο ευρώ για 29 σχολικές μονάδες, οι οποίες ανακαινίστηκαν ουσιαστικά πλήρως. Και όταν λέω πλήρως, ενώ στα μεγάλα, στα σημαντικά που είναι οι μονώσεις, τα τσιμέντα, υδροροές, εργασίες δηλαδή βαριές, ας μου επιτραπεί ο όρος, που ο Δήμος δεν θα μπορούσε εύκολα να τις κάνει από μόνος του και τις κάναμε μια εργολαβία τόσο. Παράλληλα, βγάλαμε άλλη μια δική μας από τον προπολογισμό του Δήμου, η οποία τρέχει ακόμα. Και μέσα σε όλα αυτά έχουμε φτιάξει και 40 προάβλια. Όταν λέμε προάβλια πλέον είναι αθλητικοί χώροι, έτσι. Στρωμένα τα γήπεδα κάτω, νέες μπασκέτες. Είχαμε μπασκέτες από το 1985. Που όταν τις βγάλαμε, πέφτανε κομμάτια σάπια. Αυτά όλα τα αλλάξαμε. Αλλάξαμε όλες τις υποδομές των σχολείων δηλαδή, που χρησιμοποιούν αθλητικά τα παιδιά και παίζουν σήμερα με ασφάλεια και γυμνάζονται με ασφάλεια. Διότι για μας είναι προτεραιότητα, σας το έχω ξαναπεί. Η ασφάλεια κατά τη αιτέως λέξη είναι στην πρώτη γραμμή. Εκεί υπήρχε και ένα θέμα παλιά στο ελληνικό, έτσι, ένα τύχημα, τέλος πάντων. Θέλω λοιπόν τώρα λίγο να μιλήσουμε για την μήνυση η οποία έχει κατατεθεί. Είναι μια μήνυση για συκοφαντική δυσφήμιση που έχει να κάνει για τα σκουπίδια. Ότι εάν τουλάχιστον το γνωρίζω καλά, για ένα γήπεδο που υποτίθεται ότι ο Δήμος ήθελε να το κάνει χωματερή και μάλιστα του Αθλητικού Συλλόγου Σορμένου, ήταν αυτό. Ναι, αυτή είναι η παραπληροφόρηση που κάνει η αντιπολίτευση. Ναι. Κοιτάξτε να δείτε, εδώ έχουμε ένα. Γι' αυτό το λόγο όμως κατατέθηκε αυτή η μήνυση. Ναι, όχι, δεν κατατέθηκε ακριβώς γι' αυτό. Αυτό, αν θέλει, είναι απόρρια. Έχουμε μια θλιβερή πρωτιά. Είμαστε ο Δήμος με την πιο αρνητική σε όλα αντιπολίτευση που υπάρχει. Δεν νομίζω υπάρχει άλλος Δήμος στην Αθήνα. Από την 1η Σεπτεμβρίου που ανέλαβα, βγάλανε ανακοίνωση ότι έφεγα τα λεφτά στα σχολεία. Την οποία όταν συνειδητοποίησαν την κάφα τους, την τραβήξαμε. Έχω μια πολεμική κάθε μήνα με έντυπα, φυλάδια, διαδηλώσεις, εκδηλώσεις. Πεζοδρομιακή την έχουμε χαρακτηρίσει, γιατί έτσι είναι. Η οποία την ανεχτήκαμε 1, 2, 3. Φτάσαμε στο σημείο να μας προπυλακίσουν και μες στο Δημαρχείο κάποιοι από αυτούς. Άνθρωποι οι οποίοι αυτοποκαλούνται αναρχικοί, αντιεξουσιαστές κτλ. Επικαλούμενοι ότι εγώ εξυπηρετώ συμφέροντα του επιχειρηματία που θέλει να πάρει το αεροδρόμιο, άρα εγώ είμαι ο κακός και οι άλλοι είναι όλοι καλοί. Μια φρασιολογία που μας στοχοποιεί μονίμως απέναντι στην κοινωνία, ότι εξυπηρετούμε συμφέροντα και κάνουμε πράγματα τα οποία ξεπουλάνε το ελληνικό. Λες και το πουλάω εγώ το ελληνικό, γιατί μου ανήκει το ελληνικό. Και δεν το ξεπουλάει η κυβέρνηση, αν το ξεπουλάει κάποιος, ή το ΤΑΙΠΕΔ. Έτσι. Δημιουργούν λοιπόν εντυπώσεις. Υπήρξε λοιπόν μια έντονη σύγκρουση, χωρίς λόγο κατά την άποψή μου, για το θέμα για τα σκουπίδια και τη διαχείρισή τους, όπου πρέπει να δούμε σύμφωνα με την περιφέρεια πού θα γίνει ο σταθμός διαχείρισης απορριμμάτων. Είπε η περιφέρεια λοιπόν, ελάτε εδώ Δήμοι, κάντε μια κοινοπραξία ή μόνοι σας για τη διαχείριση των απορριμμάτων. Αυτή τη στιγμή εμείς έχουμε ένα ελληνικό που υποτίθεται θα το πάρει ένας επιχειρηματίας, όπου κανείς δεν ξέρει ακόμα λεπτομέρειες για αυτή την επένδυση, αν θα γίνει, πώς θα γίνει και τι θα γίνει, όπου μέσα εκεί ήθελαν σώνουν και καλά οι προηγούμενοι ως δήμαρχοι να βάλει καθώς στα σκουπίδια των Δήμων.
Γιατί έχουν την άποψη ότι μέσα στην επένδυσή του πρέπει να έχει τα σκουπίδια των Δήμων. Μπορεί να τα βάλει, αλλά ως επιχειρηματίας ενδεχομένως να αξιώσει χρήματα και να σου πει: ωραία, φέρτε στο δικό μου το σταθμό και απληρώνεις. Εγώ αυτό δεν μπορώ να το δεχτώ. Εγώ λοιπόν έχω άποψη ότι πρέπει ο κάθε Δήμος, ή αν όχι όλοι μαζί, να φτιάξουμε δικό μας σταθμό διαχείρισης απορριμμάτων, υπόγειο, σύγχρονο, σε σημεία που να μην ενοχλούν τον κόσμο, όπως είναι στο εξωτερικό. Και μάλιστα αναφέραμε παραδείγματα, γι' αυτό λέει παραπληροφόρηση, ότι ο Άγιαξ στο γήπεδό του από κάτω έχει μια σύγχρονη μονάδα διαχείρισης απορριμμάτων που παράγει και ηλεκτρική ενέργεια του γήπεδου. Γι' αυτό αναφέραμε ότι για παράδειγμα στα Σούρμενα θα μπορούσαμε κάτω από το γήπεδο να υπάρχει αυτός ο σταθμός. Αυτό το πήρανε την τρίχα και την κάνανε τριχιά, το ξεχυλώσανε, το τραβήξανε από εδώ, το τραβήξανε από εκεί, και ενώ δεν υπάρχει καμία επίσημη συζήτηση. Δεν υπάρχει καμία απολύτως επίσημη από εμάς ενημέρωση για το τι θα γίνει τελικά, ρε παιδιά, μέσα στο αεροδρόμιο. Βγήκανε να μας καταγγείλουν και κάποιες άλλες πολιτικές δυνάμεις εκτός Αργυρούπολης. Υπήρξε μια συγχρονισμένη επίθεση στο πρόσωπό μου, προκειμένου δίθεν να αποτρέψουν τη διαχείριση απορριμμάτων που πήγα εγώ να κάνω και καλά κάτω από το γήπεδο των Σουρμένων. Κάτι που δεν έπεσε ποτέ στο τραπέζι από εμάς. Έγινε μια θεωρητική συζήτηση πώς θα μπορούσε να γίνει μια μονάδα υπόγεια και σε ποιο σημείο ενδεχόμενα θα μπορούσε αυτό να συμβεί. Η απόρρεια όλης αυτής της συζήτησης και μετά από 2 χρόνια έντονης επιθετικότητας ήταν ένα εξώφυλλο του κυρίου Γκορτζίδη στην τοπική του παραταξιακή εφημερίδα που λέει ότι ζημιώνω το Δήμο για χατήρι του επιχειρηματία που θα να πάρει το αεροδρόμιο. Χωρίς να δικαιολογεί μέσα γιατί ζημιώνω το Δήμο. Εγώ μπορώ να σας αποδείξω ότι ακόμα και να το έκανα αυτό με τα σκουπίδια, μπορεί ο Δήμος να έχει εκατομμύρια έσοδα. Τα σκουπίδια έχουν λεφτά για όποιον τα διαχειρίζεται. Αλλά είναι μια θεωρητική συζήτηση. Ειδικά σε αυτή την εκπομπή, η διαχείριση των απορριμμάτων, επειδή έχουμε κάνει 3-4 και συγκεκριμένα την προηγούμενη εβδομάδα κιόλας, μιλήσαμε για τα απορρίμματα. Έχουμε πει ότι είναι ένας εθνικός πλούτος. Ναι. Που αν μπορέσουμε να τον εκμεταλλευτούμε σωστά, θα έχουμε τέτοιο όφελος οικονομικό και οι πολίτες και το κράτος που δεν έχει χώρο στον επιχειρηματία τη διαχείριση των απορρίμματων. Τα απορρίμματα θα τα διαχειριστώ εγώ ως Δήμος. Είτε τα δικά μου, είτε και των υπολείπων Δήμων. Ο αντίπαλός μου τώρα θεώρησε ότι με αυτό ζημιώνω το Δήμο, ενώ εγώ έχω πολύ εύκολα μπορώ να αποδείξω ότι όχι μόνο δεν ζημιώνει το Δήμος από αυτό, μπορεί να έχει εκατομμύρια. Ως προς το τι θα ζημιωθεί ο Δήμος. Δεν το έχω καταλάβει και δεν το προσδιορίζει και ο ίδιος. Μάλιστα έχει το θράσος στην ίδια σελίδα στα παραπολιτικά του μέσα να λέει ότι εγώ είμαι πονηρός που πάω να φτιάξω σταθμό δικό μου για να τα παίρνω από κουτόφραγκους που είναι οι άλλοι Δήμοι. Δηλαδή αυτό αναιρεί το ίδιος μέσα στη λογική ότι εγώ ζημιώνω. Ο τίτλος ήταν συκοφαντικός και δυσφημιστικός, γιατί πήγε να περάσει στον κόσμο. Κοίταξε να δεις, ο Δήμαρχος ζημιώνει το Δήμο για χατήρι, λέει, του επιχειρηματία. Όταν το κάνει ένας δήμαρχος και το κάνει για το χατήρι, το κάνει γιατί έχει ιδιών όφελος. Δηλαδή τάρπαξε. Δεν υπάρχει άλλη λογική. Συγγνώμη δηλαδή. Σε ωφελώ εσένα εις βάρος των δημοτών μου για ποιο λόγο? Για να έχω ιδιών όφελος. Πάρε λοιπόν στο αυτόφορο που πήγα εγώ την επόμενη μέρα λοιπόν στην αστυνομία, κατέθεσα μηνυτήρια αναφορά γιατί εγώ δεν έχω να φοβηθώ και να κρύψω τίποτα και βγήκα μάλιστα στο Νομικό Συμβούλιο και του είπα του κ. Γκορτζίδη, σου έχω καταθέσει μηνυτήρια αναφορά δια του τύπου που σημαίνει ότι έχει αυτόφορη σύλληψη, δεν χρειάζεται του να σε συλλάβουμε αυτόφορα, έλα αύριο το πρωί μόνο σου μαζί με τον εκδότη της εφημερίδας σου, πάμε στον εισαγγελέα να οριστεί δικάσιμο σε 10 μέρες και να αποδείξει του αν φοράς παντελόνια εκεί άντρας ποια είναι η ζημιά του Δήμου. Κρύφτηκε μία μέρα, φυσικά πέρασε το αυτόφορο και βγήκε μετά στην Ελευθεροτυπία και σε κάτι άλλες δικές του αριστερές εφημερίδες να λένε δίθεν ο κακός δήμαρχος που κυνηγάει την Γκορτζίδη. Δηλαδή, κύριοι όλοι αυτοί μπορεί να βγουν να λένε ό,τι θέλουν, να με φωτογραφίζουν ως διαπλεκόμενο, όχι φωτογραφίζουν, να με αναφέρουν ρητά ως διαπλεκόμενο δια του τίτλου τους και όταν τους λες πάμε να το αποδείξετε γιατί σας συκοφάντες και ψεύτες, εμείς ότι είμαστε ποινικοποιούμε την πολιτική ζωή και τους κυνηγάμε. Εγώ δεν είπα ποτέ κανέναν κάτω από το τραπέζι. Αγαπητέ μου φίλε, τίποτα, ποτέ δεν έβρισα κανέναν και ποτέ δεν είχα στο παραμικρό αφήσει πονούμενα. Εγώ τη βρήκα, τον πήγα στον εισαγγελέα διαφθοράς. Η λάσπη, αν δεν έχει που να πιάσει. Έτσι, εγώ τον κύριο Γκορτζίδη τον έχω πέσει στον εισαγγελέα διαφθοράς. Για τη διαχείριση των απορριμμάτων με την γνωστή ιστορία με τα μπάζα, μια μεγάλη ιστορία που ζημίωσε όντως το Δήμο εκατομμύρια ευρώ και έχω καταθέσει το φάκελο, ένας φάκελος τόσος, για 10 χρόνια ζημίας που είχε ο Δήμος, στον εισαγγελέα. Δεν βγήκα να βγάλω εφημερίδα Γκορτζίδη ζημιώσει στο Δήμο, πήγα στον εισαγγελέα. Αυτός που είναι ψεύτης και συκοφάντης έβγαλε εφημερίδα. Και όταν του είπα πάμε στον εισαγγελέα να τα αποδείξει, να δικαστούμε τώρα σε 10 μέρες. Ακόμα κρύβεται. Δηλαδή δεν την γλιτώσει. Θα φτάσουμε στην έδρα και εκεί θα αποδείξει ο καθένας τα λεγόμενά του. Και τώρα θέλω να πάμε σε ένα αρκετά σοβαρό θέμα που αντιμετωπίζει. Είναι το ελληνικό. Είναι το hot spot. Είστε ο πρώτος δήμος που είχε φιλοξενήσει μετανάστες. Η κατάσταση τώρα πώς είναι σήμερα που μιλάμε? Για την ακρίβεια, εμείς δεν χαρακτηριζόμαστε ως hot spot.
Εμείς είμαστε πρώτος το είπαμε έτσι για να καταλάβει ο κόσμος ότι... Ναι, απλά και εγώ το λέω για να το διευκρινίσουμε, όχι σε εσάς ως διόρθωση. Και διόρθωση, γιατί θα εξηγήσω γιατί το εννοώ, γιατί έχει σημασία. Σωστά το είπατε εσείς. Σεπτέμβριο του 2015 ο κ. Μουζάλας με τα Βαΐων και Κλάδων ανοίγει τα Ολυμπιακά κίνητα του Ελληνικού, χωρίς να ρωτήσει βεβαίως κανένα, με ρητή σε μένα τότε και σε άλλους παρόντες δέσμευση ότι κοιτάξτε να δείτε παιδιά, επειδή είναι το κύμα μεγάλο, βάλτε πλάτη κι εσείς λίγο, να έρθουν οι άνθρωποι εδώ που έρχονται για λίγες μέρες, άντε λίγες εβδομάδες κτλ. Αυτές οι λίγες μέρες, λίγες εβδομάδες γίνανε 2 χρόνια σχεδόν, τώρα το Σεπτέμβριο του 2017. Είναι ένα άτυπο κέντρο φιλοξενίας, γι' αυτό λέω δεν είναι hot spot. Δεν έχει δηλαδή χαρακτηρισμό οργανωμένης δομής. Έχουν συμβεί τα 1000 μύρια εκεί μέσα. Έχουν περάσει δεκάδες χιλιάδες άνθρωποι από εκεί μέσα. Δυστυχώς λειτουργεί μέχρι σήμερα κάτω από άθλιες συνθήκες. Το χειμώνα, μάλιστα, δείξαν και κάμερες που ήρθαν τα παιδιά που ήταν ξεπώντα μέσα στο χιόνι, με τις σκηνές μέσα στο χιόνι. Λοιπόν, εκεί οι μόνιμες κερδοσκοπικές οργανώσεις. Εκεί κομμάτι κάνει μια δανέζικη ΜΚΟ, η οποία εγώ ποτέ δεν κατάλαβα. Αφού θέλανε να μας φορτώσουν αυτό το πρόβλημα, και το Δήμος μου το υποστηρίζει, έτσι, 18 μήνες χωρίς να έχει πάρει ένα ευρώ. Γι' αυτό λέω είμαστε ο μακροβιότερος Δήμος, με εξαίρεση στα νησιά πάντα, με σεβασμό στα νησιά μας. Δεν κατάλαβα γιατί βάλαν τις ΜΚΟ να κάνουν αυτή την ιστορία, που προσλαμβάνουν και ξένους, και δεν δώσαν στους Δήμους τη δυνατότητα να προσλάβουμε εμείς για συσίτιο, για κοινωνικούς λειτουργούς, για δασκάλους, για όλα αυτά που έχουν προσλάβει, εν πάση περιπτώσει, και μας βγάλαν στην απ' έξω. Δηλαδή θέλουν να έχουμε εμείς το θέμα. Και από ό,τι φαντάζομαι, μάλλον οι ΜΚΟ δεν είναι κάτι το οποίο μπορούν να το ελέγξουν και. Δεν ξέρω. Εγώ αυτό που ξέρω στο ελληνικό, εμείς κληθήκαμε να μαζέψουμε τα σκουπίδια, την καθαριότητα. Εμείς είμαστε αυτοί που αναδείξαμε θέματα δυστυχώς παραβατικότητας, δυστυχώς συμπλοκών, θανάτων. Δυσοσμίας όταν είχαμε τα βοθρολήματα που πλημμύρισαν. Σε όλα τα αρνητικά, εν πάση περιπτώσει, εμείς βγάλαμε το φίδι από την τρύπα. Και η ΜΚΟ κάνει τη διαχείριση. Τώρα, ποιοι είναι αυτοί, τι κάνουν και ποιος τους ελέγχει, σε αυτό επιτρέψτε να σου πω δεν έχω άποψη, δεν έχω και καμία συνεργασία. Εικόνα δεν έχω. Ούτε θέλω. Ούτε για τι χρήματα μιλάμε, ούτε. Μιλάμε για εκατομμύρια πάντως. Είχα πριν καιρό και μάλιστα. Ας με επιτραπεί όμως να πω για να ακουστεί ότι τα εκατομμύρια αυτά πάνε στη ΜΚΟ ή σε άλλους, αλλά όχι στο Δήμο. Αυτό θέλω να πω. Ήθελα να πω ότι είχα καλέσει εδώ τον Δήμαρχο του Χαϊδαρίου και μάλιστα είχατε κάνει και μια τηλεφωνική παρέμβαση. Όπου είχε μιλήσει για ένα ποσό της τάξης των 250 εκατομμυρίων ευρώ. Πολύ πιθανό. Ότι διαχειρίζονται τώρα. Ναι, πολύ πιθανό. Κοιτάξτε, μιλάμε για το συσίτιο, μιλάμε για πολλά πράγματα που παρέχουν στους πρόσφυγες, έτσι, το οποίο κανείς δεν ελέγχει όμως, δεν ξέρω από τους κρατικούς φορείς περισσότερα, πού πάνε και τι γίνονται. Το ζητούμενο είναι ότι εμείς ως αυτοδιοίκηση, και μιλάω για όλη την Ελλάδα, δεν θέλω εγώ να διεκδικήσω έναν τίτλο, έχουμε ένα τεράστιο φορτίο, έχουμε την τοπική κοινωνία που προσπαθούμε πάντοτε να την ισορροπήσουμε και να την κρατήσουμε όσο μπορούμε, αν θέλετε, χαμηλά στις αντιδράσεις της, γιατί ανησυχεί ή φοβάται. Εντάξει, δημιουργούνται και άλλες καταστάσεις πολλές φορές. Εμείς είχαμε παιδεία συγκρούσεων πολλών ειδών. Λοιπόν, το περάσαμε ανέμακτα, θα έλεγα. Παρά τον όγκο, και ότι φτάσαμε κοντά σε 150.000 μετανάστες να περάσουν από το ελληνικό, από τότε που άνοιξε μέχρι που κλείσαν τα σύνορα συνδεδομένοι. Αυτοί οι άνθρωποι περάσανε και δεν τους πήρε χαμπάρι κανείς, ακριβώς γιατί λειτουργήσαμε κι εμείς άψογα. Μιας και μιλάμε τώρα για το ελληνικό, έχουμε 2 λεπτά, 2,5 λεπτά. Θέλω να μας πείτε, φτάσαμε στο τέλος βέβαια, αλλά δεν θα είναι αρκετός ο χρόνος. Θέλω να μου πεις, Δήμαρχε, τι γίνεται με την επένδυση του ελληνικού. Έχει κολλήσει σε γραφειοκρατικές διαδικασίες. Δυστυχώς οι υπάλληλοι του Υπουργείου Περιβάλλοντος, της Αρχαιολογίας, θα έλεγα κάποιος σε μια πρώτη εκτίμηση ότι κάνουν τη δουλειά τους. Εγώ θεωρώ ότι δεν κάνουν τη δουλειά τους. Θεωρούν ότι απλά προσπαθούν να δημιουργήσουν προβλήματα, διότι αυτές περιμένουν να μας πούνε αν είναι δασικό ή όχι το ελληνικό. Αν είναι δασικό ή όχι το ελληνικό. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν, επειδή το ελληνικό δεν είναι δασικό και δεν θα έπρεπε 6 μήνες να περιμένουμε από το δασαρχείο τη βεβαίωση ότι δεν είναι δασικό, κάτι δεν πάει καλά. Κάποιοι λοιπόν προσπαθούν αυτό το έργο να το υπονομεύσουν. Δεν ξέρω ποιοι κρύβονται από πίσω τους, κόμματα, πολιτικοί, φορείς, συλλογικότητες, γιατί το κάνουν κομμάτι και διάφοροι περίεργοι. Σε κάθε περίπτωση η επένδυση δεν προχωράει και βλέπω ότι θα υπάρξουν τροχοπέδι και άλλα στην πορεία, διότι δεν τη θέλει αυτή η κυβέρνηση αυτή την επένδυση. Δεν τη θέλει και δεν νομίζω ότι με αυτή την κυβέρνηση τουλάχιστον θα προχωρήσει. Δεν τη θέλει η κυβέρνηση ή απλά είναι. Δεν τη θέλει. Φαίνεται άλλωστε. Μια κυβέρνηση που ένα δασαρχείο δεν βγάζει απόφαση αν είναι δασικό το ελληνικό 6 μήνες τώρα, συγγνώμη δηλαδή. Δεν είπαμε.
Και όταν επικαλείται πράγματα τα οποία τα κάνει σκεμμένα, διότι εκεί που θέλει να πει ότι είναι δασικό, είναι ένας χώρος ολόκληρος που αν ο επενδυτής δεν τον έχει να τον αξιοποιήσει, θα σηκωθεί να φύγει. Αντιλαμβάνεστε ότι παίζονται άλλα παιχνίδια από πίσω. Δεν είναι το δασαρχείο μόνο, είναι και αυτοί που κρύβονται πίσω από το δασαρχείο. Εγώ νομίζω ότι δεν διευκολύνουμε τις επενδύσεις στην Ελλάδα, δεν τις θέλουμε πραγματικά και το ελληνικό είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα όλων αυτών των δυσκολιών που διωγγώνονται ακριβώς για να μην γίνουν οι επενδύσεις. Προσέξτε, δεν είναι κακό να λειτουργεί το κράτος και πρέπει να λειτουργεί. Η αρχαιολογία, όταν πας σε ένα οικόπεδο, θα έρθει να σε ελέγξει τον που σκάβεις να δει αν έχει αρχαία. Και αν έχει αρχαία, θα εφαρμόσει τον νόμο. Το παίρνεις όμως το οικόπεδο και το σκάβεις. Δεν ξεκινάει από πριν να σου λέει ότι είναι αρχαιολογικός χώρος, άρα μη σκάψεις. Μάλιστα. Πάντως είναι μεγάλη κουβέντα, ειδικά για την επένδυση αυτή. Σίγουρα θα την ξανακάνουμε. Πρέπει να κλείσω. Θέλω να σας ευχαριστήσω που σήμερα ήσασταν εδώ. Θα τα ξαναπούμε σίγουρα, ειδικά για την επένδυση. Θέλω να ευχαριστήσω και όλους εσάς που μας παρακολουθήσατε. Ακολουθεί το Ανατρεπτικό Δελτίο την άλλη Τετάρτη, 9 η ώρα. Εδώ θα είμαστε πάλι. Καλή σας νύχτα.